later. Yeah. Grips on your waist from way back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away. 3 hours later. Even when I'm away. OT, OT. There's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my. Σήμερα θα κάνουμε ένα challenge που λέγεται κάπως Two Truths, One Lie. Για πες το εσύ, πώς το λένε. Έτσι, μίλα, σωστά. Two Truths, One Challenge. Δηλαδή, θα λέει με τη σειρά η κάθε μία πράγματα για τον εαυτό της, 3, και η άλλη θα προσπαθεί να βρει ποιο από τα 3 είναι το ψέμα. Πάμε. Ένα. Έχω πάει στο Παρίσι. 2. Το αγαπημένο μου φαγητό είναι ο μουσακάς. Και 3. Την κόρη μου θα την βγάλω έβγαινη. Λοιπόν, έχεις πάει στο Παρίσι, αυτό το ξέρουμε όλοι. Την κόρη σου αποκλείται να την βγάλεις έτσι. Ξέρουμε όλοι το λόγο. Οπότε πιστεύω ότι το θέμα είναι η έρευνα. Νούμερο 1. Γεννήθηκα στον 8ο μήνα, ενώ θα έπρεπε να γεννηθώ στον 9ο, όπως όλα τα φυσιολογικά άτομα. Έτσι. Τι είπα τώρα. Γιατί είπα φυσιολογικά άτομα. Και εγώ φυσιολογική είμαι. Ναι, συνέχισε, ναι. Δεύτερο. Πίσω από την κάμερα γίνονται διάφορα και δεν μπορώ να συνεχίσω. Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μπλε. Και τρίτον, μου αρέσει πάρα πολύ η πίτσα. Ναι, εγώ πιστεύω ότι το ψέμα είναι το πρώτο, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να γεννήθηκες φυσιολογικά και να έχεις τέτοια προβλήματα. Κι όμως... Είναι λάθος, εγώ το ξέρω. Ποιο είναι το σωστό? Το μπλε είναι το λάθος. Το μπλε. Το λιλά. Το μόβ, παιδιά, το μόβ. Έτσι πειράζει. Εντάξει, λοιπόν, σειρά μου. 1. Πριν έρθεις έτρωγα πατατάκια. 2. Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μαύρο. Και 3. Είμαι αλλεργική στις γαρίδες. Δεν έτρεχες πατατάκια πριν έρθω. Όμως εδώ. In your face, bitch! Πώς σου ήρθε ότι το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μαύρο? Το καφέ. Τόσο καιρό που πηγαίνουμε μαζί για ψωμιά. Ποτέ δεν σ' άρεσε. It's my turn. 1. Φέτος μου αρέσει πάρα πολύ που ήρθε το καλοκαίρι και περνάω πολύ ωραία. Δεύτερον, θα μ' άρεσε να κόψω τα μαλλιά μου καρέ. Και τρίτον, λατρεύω πάρα πολύ τα κονταμπλουζάκια. Λοιπόν, το λάθος είναι φυσικά το δεύτερο. Αν και θα φάσει κούρεμα αύριο, αλλά και πάρα. Οπότε, ένα κάτι. Κέρδισα. Damn, it feels good to be a gangster. Λοιπόν, σειρά μου. Το καταλάβαμε. 1. Προτιμώ την πισίνα από τη θάλασσα. 2. Έχω κλόνο. Δηλαδή δεν είμαι αδερφή. Και 3. Αυτή είναι η πολυκατοικία μου. Τώρα πρέπει να βρεις ποιο είναι το ψέμα. Πολύ δύσκολο. Πάμε. Ποιο είναι το ψέμα? Α. Το ψέμα είναι ότι έχεις δει την αδερφή. Τι λέει, και ποια είναι εκείνη? Τα λεφτά που έχεις στο τραπέζι μου ήταν για μένα. Δεν κάνεις βλακίες. Πήγε από τώρα, εσένα σ' άφησε ο παπάς. Και καταρχήν γιατί φοράς το τσάκι μου?
Το ψέμα είναι ότι μου αρέσει περισσότερο η πισίνα από τη θάλασσα. Δηλαδή, σε ποιον αρέσει περισσότερο η πισίνα από τη θάλασσα? Εμένα. Εσύ τι μου κάτσε! Ένα. Αυτή την περίοδο που ήμουν στη Θάσο, ερωτεύτηκα. 2. Προτιμώ τις πολυκατοικίες από τις νανοκατοικίες και... Βγαίνει η βαρκούλα του ψαρά. Προτιμώ τα στάντη από το σταράκι. Λοιπόν, το ψέμα είναι ότι ερωτεύτηκα. Είσαι ίδιος. Αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Κέρδισα φυσικά. Η βαθμολογία θα είναι κάπου... Καλά, είναι εδώ. Εδώ. Και εδώ. Η βαθμολογία θα είναι εδώ. Loser! You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to